Μια ελληνική εταιρεία που έρχεται να δώσει όθηση και στην τοπική αγορά είναι τα καθαριστήρια Στεγνό Plus. Έρχεται να ενισχύσει και με θέσεις εργασίας, αλλά να δώσει και τη δυνατότητα στους καταναλωτές, φυσικά, να μπορούν να υποφεληθούν από τις υπηρεσίες τους σε πάρα πολύ χαμηλές τιμές. Και μου κάνει εντύπωση που αυτοί οι άνθρωποι πήραν την απόφαση και το κουράγιο να ξεκινήσουν και να στείλουν μια εταιρεία στην καρδιά της κρίσης. Αλλά φαίνεται ότι το αποτέλεσμα τους έχει αποζημιώσει. Ναι, γιατί κάνουν το εξής. Υψηλή ποιότητα, καθόλου εκπτώσεις στην παροχή υπηρεσιών, το καλύτερο και πιο οικονομικό στεγνό καθάρισμα σε πολύ χαμηλή τιμή και κάθε εβδομάδα νέες προσφορές, τις οποίες αν είστε τακτικοί επισκέπτες του site τους μπορείτε να εντοπίσετε. Θα συναντήσετε 4 διαφορετικά καταστήματα Στεγνό Plus στην πόλη του Ηρακλείου. Να σας θυμίσω πού θα τα βρείτε. Βικέλλας 15, Λεωφόρο Ικάρου στον αριθμό 78, στη Λεωφόρο Γεωργίου Παπανδρέου στον αριθμό 23 και στην 62 Μαρτύρων στον αριθμό 64. Όπου και αν μένετε σε αυτήν την πόλη λοιπόν, μπορείτε να επιλέξετε το πιο κοντινό σας κατάστημα. Να πάμε να τους γνωρίσουμε. Ναι. Και να δούμε πώς είναι οργανωμένοι, πώς είναι στημένοι και πώς μας εξυπηρετούν καθημερινά. Ελληνικά, ποιοτικά και στηρίζοντας την τοπική οικονομία, το δίκτυο καθαριστηρίων Στεγνό Plus παρέχει υπηρεσίες υψηλής ποιότητας για την καλύτερη δυνατή φροντίδα των ρούχων μας με μικρότερο κόστος στην τσέπη μας. Μετά από 20 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα, 6 καταστήματα σε Ηράκλειο και Χανιά καλύπτουν τις τοπικές ανάγκες και μάλιστα στις χαμηλότερες τιμές. Στεγνό Plus. Εμπειρία, τεχνογνωσία, εξέλιξη. Ενημέρωση, ασφαλής και ποιοτικός καθαρισμός με σεβασμό προς το περιβάλλον. Χαμηλές τιμές και εβδομαδιαίες προσφορές χωρίς καμία έκπτωση στην ποιότητα.